διακρίνεται η πόλη της Γενέβης. Δηλαδή η περιφέρεια του επιταχυντή είναι μεγαλύτερη από την πόλη της Γενέβης, αν φαίνεται καθαρά η φωτογραφία. Εκεί που η Γενέβη, η πόλη στην οποία εδρεύει και ο οργανισμός. Ναι, εκεί που είναι ο οργανισμός. Το ΣΕΡΝ επάνω, στο εργαστήριο, είναι ουσιαστικά μια πόλη επιστημόνων. Δηλαδή οι επιστήμονες ζουν εκεί. Με σπίτια, με δρόμους έχει, με οτιδήποτε μπορούμε να φανταστούμε. Τώρα, έτσι όπως είναι ο επιταχυντής, κάπου νομίζω στην εικόνα διακρίνονται 4 μεγάλοι ανιχνευτές, όπου εκεί πάνω γίνονται τα μεγάλα πειράματα. Δηλαδή, ένας είναι ο Atlas που γίνεται αυτό το πείραμα, ο CMS, ο LHCb και ο ανιχνευτής Alice, αλλά θα τους δούμε λίγο παρακάτω αυτούς. Και να πούμε σε αυτό το σημείο, μέχρι να περάσουμε στην επόμενη φωτογραφία, ότι ένα μέρος των μηχανημάτων του πειράματος CERN έχει κατασκευαστεί στην Ελλάδα. Ναι, έχουν στείλει κάποιες πλακέτες, θα το δούμε αργότερα και αυτό σε φωτογραφία. Και αυτό αξίζει να αναφερθεί. Δηλαδή, αυτό είναι φοβερό, και έμψυχο δυναμικό έχουμε, και αλλά υλικό. και υλικό. Το οποίο πιστεύω ότι οι περισσότεροι από εμάς το αγνοούσαμε μέχρι πρότινος. Να περάσουμε λοιπόν στην επόμενη φωτογραφία. Εδώ σε αυτή την εικόνα βλέπουμε το τούνελ του επιταχυντή. Ο επιταχυντής είναι αυτός ο σωλήνας που βλέπουμε μέσα σε ένα τεράστιο τούνελ. Το τούνελ, αν προσέξουμε στο βάθος, αρχίζει να παίρνει μία στροφή. Εμάς μας φαίνεται ότι είναι ευθεία, γιατί είναι πολύ μεγάλη η απόσταση. Στο βάθος όμως τρίβει. Το τούνελ αυτό κατασκευάστηκε στα πρότυπα που κατασκευάστηκε το μετρό στην Αθήνα, ας πούμε, για να καταλάβουμε, δηλαδή με την Μετροπόντικα κτλ. Βέβαια κατασκευάστηκε 20 χρόνια πριν. Έτσι. Και είναι ο επιταχυντής, εδώ βλέπουμε, ας πούμε, που συνεχίζει. Να πούμε βέβαια ότι ο Higgs, ο επιστήμονας αυτός, το όνομα του οποίου έχει πάρει και η ανακάλυψη για το σωματίδιο, από το 1964, αν δεν κάνω λάθος, είχε πει τη θεωρία. Ναι. Και είναι εν ζωή ο άνθρωπος και χάρηκε πάρα πολύ. Και χάρηκε πολύ, και το είπε και ο ίδιος φυσικά, ότι μπόρεσε εν ζωή να δει την επαλήθευση αυτής της θεωρίας. Και δεν το περίμενε ότι εν ζωή θα ήταν για να δει την επαλήθευση της θεωρίας. Σε αυτόν τον επιταχυντή που μόλις βλέπαμε, αν μπορούμε να το ξαναδούμε, είπατε ότι πιάνουν ταχύτητες 99,99 της ταχύτητας του φωτός. Εδώ μέσα τώρα σε αυτό το σωλήνα που βλέπουμε, τα σωματίδια τρέχουν βασικά με αυτή την ταχύτητα. Δηλαδή βαριά σωματίδια πρωτόνια σε αντίθετες κατευθύνσεις και πιάνουν ταχύτητες κοντά στο 99,9 της ταχύτητας του φωτός. Έχει σχεδόν απόλυτο κενό μέσα στον επιταχυντή, δηλαδή κενό όπως έχουμε στο διάστημα, δηλαδή προσπάθησαν να δημιουργήσουν τις συνθήκες του διαστήματος. Τα σωματίδια αυτά επιταχύνονται από ηλεκτρικά πεδία και ευθυγραμμίζονται από μαγνητικά. Υπάρχουν περίπου, διάβαζα, 9.000 μαγνήτες σε όλη αυτή τη διαδρομή. Οι μαγνήτες αυτοί είναι σε θερμοκρασίες κοντά στο απόλυτο 0. Το απόλυτο 0 είναι μια ασύλληπτη θερμοκρασία, δηλαδή είναι 2 βαθμούς πάνω από το απόλυτο 0, 1,9 Κέλβιν για την ακρίβεια. Να το πούμε σε βαθμούς Κελσίου, μείον 270 περίπου βαθμούς Κελσίου. Κελσίου. Μείον 270 βαθμούς Κελσίου. Είναι οι μαγνήτες, δηλαδή ψύχονται οι μαγνήτες. Αυτό για να ψυχθεί, μας λέγανε αυτοί που φέραν την έκθεση από το ΣΕΡΝ, θέλει μήνες. Δηλαδή άρχιζαν, για να καταλάβετε, τον Ιανουάριο να ψύχουν τους μαγνήτες και τον Μάρτιο θα άρχισε το πείραμα. Και το πείραμα άρχισε λίγο μετά τον Απρίλιο, από ό,τι θυμάμαι. Άρχισε ξανά να γίνεται. Γιατί ήθελε μήνες για να φτάσουν σε αυτή τη θερμοκρασία. Με την ψήξη των μαγνητών τώρα, τα ρεύματα μέσα στους μαγνήτες ουσιαστικά κυκλοφορούν χωρίς αντιστάσεις. Που αυτό βοηθάει, ας πούμε, να ευθυγραμμιστεί καλύτερα η δέσμη και να επιταχυθούν περισσότερο τα πρωτόνια. Και γίνονται συγκρούσεις τώρα μέσα σε αυτόν τον ανιχνευτή. Στις συγκρούσεις τώρα. Πρωτονίων. Ναι, σε αντίστοιχες κατευθύνσεις. Αυτά για να συγκρουστούν, επειδή είναι αντίθετα φορτισμένα, θα πρέπει να έχουν τεράστιες ταχύτητες. Γι' αυτό πιάνουν τέτοια ταχύτητα. Γιατί κανονικά αποθούνται 2 πρωτόνια. Όταν γίνεται η σύγκρουση, αναπτύσσονται θερμοκρασίες περίπου 100.000 φορές μεγαλύτερες από αυτές που υπάρχουν στο κέντρο του ήλιου. Δηλαδή, για να καταλάβουμε τι είναι αυτό το κατασκεύασμα τώρα, μέσα εκεί υπάρχει το θερμότερο και το ψυχρότερο σημείο ταυτόχρονα του σύμπαντος. Φανταστείτε τι υλικά πρέπει να είναι αυτά και πώς κατασκευάστηκε το ΣΕΡΝ για να αντέχει και τις πολύ χαμηλές θερμοκρασίες και τις πολύ υψηλές. Κύριε Μανολούδη, ο λόγος που η ταχύτητα του φωτός είναι κατά 99,99% του συνόλου είναι επειδή έτσι θέλουν οι επιστήμονες, έτσι πρέπει να γίνει, ή έτσι αυτό μπορούμε? Αυτό μπορούν. Δεν μπορούν να πιάσουν την ταχύτητα του φωτός. Το ρωτάω πριν, όταν μιλούσαμε για το ενδεχόμενο δημιουργίας μαύρης τρύπας, αναφερθήκατε και στην ταχύτητα, εάν πιάσουν το 100% διαφορετική ταχύτητα από αυτή που ξέρουμε τώρα. Μέχρι στιγμής ξέρω ότι το φως έχει τη μεγαλύτερη ταχύτητα στο σύμπαν. Δηλαδή αυτό πιθανόν, δηλαδή με αυτά τα καινούργια που βγάζουμε, να αρχίσει να αμφισβητείται. Αν υπάρχουν δηλαδή και άλλες ταχύτητες. Να μην μπούμε σε κάτι που δεν είναι σίγουρο τώρα. Ναι. Βεβαίως.
Αλλά αυτή τη στιγμή 99,9 της ταχύτητας του φωτός είναι αυτοί που πιάνουν τα πρωτόνια μέσα στον επιταχυντή. Θα κάνουμε εδώ το πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα. Κυρίες και κύριοι, μείνετε κοντά μας. Όταν επιστρέψουμε, θα συνεχίσουμε να δούμε και τις υπόλοιπες φωτογραφίες που μας έχει φέρει ο κύριος Μανολούδης. Να μιλήσουμε φυσικά και με τον Βασίλη Φασούλα μέσω Skype από την Αγγλία. Και φυσικά στο τρίτο μέρος της εκπομπής θα μιλήσουμε και με τον κύριο Λικούργο Μαγκαφά. Μείνετε κοντά μας, σε λίγα λεπτά και πάλι μαζί. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι. Σημερινό αντικείμενο της συζήτησής μας είναι επιστημονικό. Είναι το πείραμα του CERN, η ανακάλυψη που ανακοινώθηκε χθες του σωματιδίου του Θεού, όπως συνηθίζεται να λέγεται, του μποζονίου του Higgs. Όλα αυτά τα συζητάμε με τον Χρήστο Μανολούδη, τον φυσικό και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών του Παραρτήματος Καβάλας. Κύριε Μανολούδη, λέγαμε πριν το διαγνωστικό διάλειμμα, δείχναμε και στη φωτογραφία τον επιταχυντή για τις μεγάλες συγκρούσεις με σχεδόν την ταχύτητα του φωτός που γίνονται μέσα σε αυτόν τον αγωγό και μάλιστα μας εξηγούσατε και για τη θερμοκρασία που έχουν δημιουργήσει συνθήκες του απόλυτου κενού, του διαστήματος δηλαδή, προκειμένου να βγουν τα χρήσιμα συμπεράσματα. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτό το πείραμα είναι το μεγαλύτερο που έχει συμβεί ποτέ στην ανθρωπότητα. Δηλαδή και κάποιος ο οποίος δεν είναι μοιημένος στη φυσική, νομίζω το αντιλαμβάνεται αυτό. Ναι, και είναι πολύ εντυπωσιακό. Δηλαδή, ο κόσμος αντιλαμβάνεται ακριβώς αυτό που είπατε τώρα, ότι και να μην έχει σχέση με τη φυσική, του προκαλεί δέος κάτι τέτοιο. Δηλαδή, αυτό που κατάφερε να κάνει ο άνθρωπος, να δημιουργήσει δηλαδή, τις συνθήκες του Big Bang, είναι φανταστικό. Δηλαδή, δημιουργεί τις συνθήκες του διαστήματος, όπου δημιουργεί και τη χαμηλότερη θερμοκρασία του σύμπαντος και ταυτόχρονα την υψηλότερη μέσα στον επιταχυντή. Είναι ασύλληπτο τι τεχνολογία χρειάζεται, ας πούμε, τι τεχνολογία μάλλον έχουν αναπτύξει το CERN για να καταφέρουν να κάνουν αυτό. Και φυσικά και τι κονδύλια χρειάζονται. Ναι. Προφανώς γι' αυτό είναι και γι' αυτό το λόγο είναι διακρατικός οργανισμός, προκειμένου να συνεισφέρουν τα κράτη για να μπορούν να ανταποκριθούν και στα κόστη. Η Ελλάδα νομίζω συνεισφέρει γύρω στα 15 εκατομμύρια ευρώ, αν θυμάμαι τον χρόνο, που είναι πάρα πολύ λίγο, δηλαδή είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό. Προφανώς οι μεγαλύτερες χώρες φαντάζομαι πως συνεισφέρουν περισσότερα. Να περάσουμε λοιπόν, να συνεχίσουμε να βλέπουμε τις φωτογραφίες σε ό,τι αφορά το CERN. Εδώ τώρα έχουμε έναν από τους ανιχνευτές. Σε αυτό το ανιχνευτή, αυτός δεν είναι ο Atlas, δεν είναι ο ανιχνευτής που γίνεται το πείραμα, είναι ο LHCb. Εδώ κάνουν ένα πείραμα σχετικά με τη σκοτεινή ύλη και τη σκοτεινή ενέργεια. Δηλαδή, στο CERN αυτή τη στιγμή δεν γίνεται μόνο το πείραμα το μεγάλο που λέμε, δηλαδή γίνονται διάφορα πειράματα όπου εργάζονται ομάδες επιστημόνων σε διαφορετικά πειράματα. Το μεγάλο γίνεται στον κεντρικό ανιχνευτή στον Άτλαντα, όπου εκεί μετέχουν και οι περισσότεροι Έλληνες, αλλά εδώ βλέπουμε έναν άλλο ανιχνευτή, τον LHCb. Αυτό σχετίζεται και με σκοτεινή ύλη και σκοτεινή ενέργεια και μάλιστα σχετίζεται και με την ύπαρξη της αντιύλης. Τώρα, όταν δημιουργήθηκε, λένε, το σύμπαν, υπήρχε η ύλη και η αντιύλη σε ίσες ποσότητες. Για κάποιο λόγο που δεν ξέρουμε, η αντιύλη όλη εξαφανίστηκε και έμεινε μόνο η ύλη. Για να καταλάβει τώρα η αντιύλη πώς μπορεί να οριστεί, να προσδιοριστεί. Κάθε σωμάτιο στη φυσική, κάθε σωματίδιο έχει το λεγόμενο αντισωματίδιό του. Δηλαδή, παράδειγμα, το ηλεκτρόνιο έχει ένα σωματίδιο που λέγεται ποζιτρόνιο, το οποίο θα το λέγαμε θετικό ηλεκτρόνιο. Έχει ίδια μάζα, έχει και αντίθετο φορτίο από το ηλεκτρόνιο. Αυτά τα σωματίδια τώρα της αντιύλης δεν ζουν πολύ, ζουν πάρα πολύ λίγο. Όταν βρεθούν τα σωματίδια της ύλης αντιδρούν και εξαϊλώνονται και δημιουργείται ενέργεια, δημιουργείται ένα φωτόνιο. Αυτό που έχει επικρατήσει είναι η ύλη. Δεν ξέρουμε γιατί έχει επικρατήσει στο σύμπαν η ύλη και όχι η αντιύλη. Ψάχνουν ακόμη και αυτό. Άρα ενδέχεται η σκοτεινή ύλη να εμπεριέχει και αντιύλη, αν μπορεί να υποθέσω και ως ερώτηση αυτό που λέω. Δεν ξέρουμε τι είναι η σκοτεινή ύλη. Δεν ξέρουμε. Αυτό με την αντιύλη πάντως τώρα θυμήθηκα, μάλλον να πούμε και κάτι άλλο, το CERN το έχει κάνει πάρα πολύ γνωστό στον κόσμο ο Dan Brown, ο συγγραφέας, μέσω του έργου των Illuminati. Δεν ξέρω αν το έχετε διαβάσει. Ναι, και η ταινία είχε κάνει πολλές εισπράξεις. Η ταινία δεν είναι τόσο καλή. Το βιβλίο είναι καταπληκτικό. Δηλαδή το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Δηλαδή περιγράφει το CERN, περιγράφει το Βατικανό, πάρα πολλά πράγματα και ο Dan Brown κατάφερε και το έκανε γνωστό το CERN σε όλο τον κόσμο. Σε πάρα πολύ περισσότερο κόσμο από ό,τι το έκανε οι τηλεοράσεις. Να περάσουμε λοιπόν στην επόμενη φωτογραφία. Εδώ βλέπουμε τώρα τον μεγάλο ανιχνευτή. Αυτός είναι ο ανιχνευτής Atlas. Εκεί που γίνεται το κυρίως πείραμα. Εδώ είναι που γίνεται το κυρίως πείραμα, εδώ είναι που συμμετέχουν οι περισσότεροι Έλληνες. Δηλαδή, εδώ ψάχνουν, ας πούμε, τον μποζόνιο Higgs. Από αυτό το πείραμα, μέσα σε αυτό τον επιταχυντή, ανακαλύφθηκε το μποζόνιο του Higgs.
Ναι, πιθανότατα εδώ. Δεν ξέρω λεπτομέρεια, αλλά μάλλον εδώ, γιατί εδώ γίνεται το κυρίως πείραμα. Αυτό τώρα για να καταλάβετε τι διαστάσεις έχει ύψος περίπου 25 μέτρα. Κάτω-κάτω φαίνεται ο άνθρωπος που είναι πάρα πολύ μικρός, σαν ένας σωλήνας. Δηλαδή, φανταστείτε, μπορούμε να φανταστούμε μια πενταόροφη πολυκατοικία χτισμένη 150 μέτρα κάτω από το έδαφος. Δηλαδή, γι' αυτό μπορούμε να φανταστούμε πόση τεχνική χρειάστηκαν, δηλαδή εκτός από φυσικούς επιστήμονες, τι μηχανικοί, τι ηλεκτρολόγοι, τι μηχανικοί υπολογιστών χρειάστηκαν για να στηθεί αυτό εδώ. Δηλαδή, όλο το οικοδόμημα του ΣΕΡΝ. Και ειδικά οι ανιχνευτές. Πρόκειται για ένα μηχανικό και αρχιτεκτονικό επίτευγμα. Επίτευγμα, πραγματικά. Πέρα από την επιστημονική και μάλιστα, της φυσικής διάστασης εννοώ. Και τα υλικά που χρησιμοποιούνται είναι καταπληκτικά. Λένε ότι η τελευταία βίδα στο ΣΕΡΝ είναι η καλύτερη που υπάρχει παγκοσμίως. Είναι λογικότατο λογικό γιατί... είναι να κάνεις τέτοια πειράματα, τέτοιου βεληνικούς, τέτοιας σημασίας και ενδεχομένως και επικινδυνότητας, όπως λέγαμε προηγουμένως. Και φοβερών συνθήκων. Πρέπει να έχεις ό,τι καλύτερο υπάρχει παγκοσμίως. Και επιβαλλόμενο να είναι τέτοιας ποιότητας. Εδώ λοιπόν γίνεται το μεγάλο πείραμα στον Άτλαντα. Να περάσουμε λοιπόν στην επόμενη. Όλο αυτό το υλικό, να ξαναθυμίσουμε στον κόσμο, το έχετε δείξει στην έκθεση που είχε γίνει το Φεβρουάριο. Ναι, το είχαμε δείξει στην έκθεση. Όσοι δεν τυχεροί είχαν πολύ μεγάλα πάνελ, είχαμε και αυτά. κάποια βίντεο, ναι, είχαμε και επεξήγηση, τα είχαν δει τότε ο κόσμος. Δηλαδή, πολλοί μαθητές τα έχουν δει. Βεβαίως. Περιμένοντας λοιπόν την επόμενη φωτογραφία, να την βλέπουμε σε λίγα δευτερόλεπτα. Ναι, εδώ πάλι βλέπουμε έναν άλλον ανιχνευτή. Και αυτός είναι τεράστιος, σαν τον προηγούμενο. Ο Άτλας, βέβαια, που είδαμε προηγουμένως, είναι ο μεγαλύτερος που υπάρχει, δηλαδή αυτή είναι λίγο μικρότερη. Και ο συγκεκριμένος ανιχνευτής έχει πίσω του αρκετούς υποανιχνευτές. Δηλαδή, κάπου διάβασα ότι οι ανιχνευτές μεταξύ τους, δηλαδή οι υποανιχνευτές, μάλλον είναι όπως τα βιβλία σε μια βιβλιοθήκη. Είναι το ένα πίσω από το άλλο, γιατί μερικά σωματίδια ξεφεύγουν και τα πιάνουν, ας πούμε, λίγο πιο κάτω. Και αυτός έχει, να φανταστείτε, δηλαδή πολλά μέτρα μήκος, γύρω 25 και πάνω μέτρα μήκος έχουν, και ύψος γύρω στα 15 έχει ο συγκεκριμένος. Εδώ γίνεται άλλο πείραμα. Νομίζω είναι ο ανιχνευτής Άλλης, αν θυμάμαι καλά, όπου γίνονται συγκρούσεις βαρέων πυρήνων μολύβδου. Τώρα να μην μπούμε σε λεπτομέρειες. Πάντως, όπως και εσείς αναφέρατε στην αρχή, λόγω του γεγονότος ότι υπάρχουν πολλά πειράματα που εξελίσσονται παράλληλα, πέρα από το κυρίως πείραμα, ναι, πάρα πολλά. Και με δεδομένο ότι υπάρχει μια τέτοια επιτεύγματα μηχανικής φύσης και υπόστασης, η επιστημονική κοινότητα και γενικότερα η ανθρωπότητα έχει να κερδίσει και από αυτά. Δηλαδή, πέρα από την ανακάλυψη και το αποτέλεσμά της, χθες άκουσα τον κύριο Ανόπουλο να με μιλάει για παράπλευρο κέρδος. Δηλαδή, ούτως ή άλλως, και να μην είχε γίνει αυτή η ανακάλυψη, όλη αυτή η διαδικασία, η επιστημονική και η κατασκευαστική, σίγουρα θα αφήσει υποθήκη θετική για το μέλλον. Η μεγαλύτερη την έχει αφήσει ήδη, το ίντερνετ. Το ίντερνετ ξεκίνησε από το ΣΕΡΝ. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο, ό,τι μεγαλύτερο έχει ανακαλύψει ο άνθρωπος ίσως μετά τον τροχό. Αυτό ξεκίνησε από τους επιστήμονες του ΣΕΡΝ, ψάχναν έναν τρόπο να βρουν να επικοινωνούν μεταξύ